Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Θανάσης Πετράς και καλώς ήρθατε στο στούντιο των Διεθνών. Είναι η πρώτη εκπομπή που κάνουμε σήμερα και στόχος είναι κάθε Δευτέρα απόγευμα να κάνουμε τις εκπομπές αυτές, όπου θα συζητάμε όλα τα φλέγοντα ζητήματα της επικαιρότητας, όλα τα ζητήματα που άπτονται της διεθνούς επικαιρότητας, γιατί ο στόχος μας και η θεματολογία με την οποία ασχολιόμαστε αποκλειστικά είναι η διεθνής θεματολογία εδώ στα διεθνή.gr. Ονομάζομαι Θανάσης Πετράς, είμαι ο αρχισυντάκτης και εκδότης των Διεθνών. Είμαι διεθνής ανταποκριτής, έχω συνεργαστεί για πάνω από μία δεκαετία με διεθνή μέσα ενημέρωση, κατά κύριο λόγο με διεθνή πρακτορία. Έχω κάνει αποστολές στην Ευρώπη, στη Μέση Ανατολή, σε θέματα κατά κύριο λόγο διπλωματίας, ενέργειας και διεθνούς πολιτικής. Ο στόχος των εκπομπών αυτών που κάνουμε και έχουμε ξεκινήσει είναι να συζητάμε τα δεδομένα όπως προκύπτουν από τις διεθνείς εξελίξεις. Αποκλειστικά τις διεθνείς εξελίξεις, διότι αυτή βέβαια είναι και η θεματολογία της ιστοσελίδας, αλλά και όχι μόνο. Θα κάνουμε την ανάλυση των δεδομένων, θα συζητάμε τις διεθνείς εξελίξεις, αλλά θα πηγαίνουμε και πιο βαθιά. Θα αναλύουμε τα γεγονότα, θα συζητάμε το λόγο για τον οποίο συμβαίνουν ίσως κάποια γεγονότα. Ή τι κρύβεται πίσω από αυτό, αν μπορούμε να το πράξουμε αυτό. Ή στο βαθμό που μπορούμε να το πράξουμε. Για πρώτη λοιπόν εκπομπή θα κάνουμε μια εισαγωγή. Και θα συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο πραγματικά, αν θέλετε, είναι το βασικό θέμα το οποίο κυριαρχεί στις συζητήσεις μεταξύ συναδέλφων, μεταξύ αναλυτών, πέρα των επιμέρους θεμάτων και το πώς επηρεάζουν την διεθνή ειδησιογραφία αυτά, δηλαδή ο πόλεμος στην Ουκρανία, ο πόλεμος αυτή τη στιγμή στο Ιράν, στη Μέση Ανατολή, και το πώς τη δυναμική που δημιουργούν στις διεθνείς σχέσεις αυτά τα δεδομένα, η οποία είναι βεβαίως, όπως το γνωρίζουμε, πάρα πολύ σημαντική, καταλυτική. Πριν φτάσουμε σε όλα αυτά, πριν φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο αναλύσεων, ο στόχος είναι να κάνουμε μία, αν θέλετε, θεμελιώδη συζήτηση στο κομμάτι του γιατί. Αυτό είναι το οποίο συζητώ με φίλους, γνωστούς, με συναδέλφους πολλές φορές. Γιατί? Και το ερώτημα είναι απλό. Γιατί έχει προκύψει αυτή η αναρχία στο διεθνές σύστημα? Γιατί έχει προκύψει αυτή η αλλαγή? Γιατί ξαφνικά, ενώ μέχρι πριν μία πενταετία, ενδεχομένως και λίγο παραπάνω, φαινομενικά υπήρχε ισορροπία στις διεθνείς σχέσεις, υπήρχε μια κάποια εφαρμογή του διεθνούς δικαίου, γιατί ξαφνικά είχε ανατροπεί όλο αυτό? Πού ήταν η θριαλίδα των εξελίξεων? Τι ήταν αυτό που ξεκλείδωσε τις εξελίξεις και έχουμε μια αλληλουχία γεγονότων η οποία έχει οδηγήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό στην αμφισβήτηση του status quo και στην αμφισβήτηση του διεθνούς δικαίου πολυεπίπεδα σε όλα τα μέρη του πλανήτη? Είναι μια πολύ βασική συζήτηση, μια πολύ θεμελιώδη συζήτηση, η οποία όμως πραγματικά δεν έχει συζητηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό στη δημόσια ζωή στην Ελλάδα. Και το ερώτημα είναι πολύ απλό. Ξαναλέω, γιατί? Από πού προκύπτει όλο αυτό? Γιατί φαινομενικά από το 2018 ή μέχρι και το 2018, μέχρι το 2019, φαινομενικά ήταν όλα καλά, φαινομενικά δεν υπήρχαν προβλήματα και υπήρχε ισορροπία στις διακρατικές σχέσεις και γενικότερα ειρήνη στον πλανήτη, με εξαίρεση κάποιες τοπικές συγκρούσεις οι οποίες ήταν σε βάθος χρόνου περισσότερες από αυτές, αλλά τοπικές? Τι έχει προκύψει και έχει δημιουργηθεί όλος αυτός ο κικαιώνας εξελίξεων, όλα αυτά τα δεδομένα, όλες αυτές οι ανατροπές, οι οποίες πραγματικά απειλούν τη σταθερότητα του διεθνούς συστήματος σε πολύ μεγάλο βαθμό? Η απάντηση λοιπόν είναι πολύ απλή. Η απάντηση έχει να κάνει με το γεγονός, σε πρώτο χρόνο, ότι βλέπουμε ότι αλλάζουν οι ισορροπίες οικονομικά. Βλέπουμε ότι υπάρχει η Κίνα, που όλοι γνωρίζουμε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό απειλεί τις Ηνωμένες Πολιτείες οικονομικά, είναι η δεύτερη πλουσιότερη χώρα στον πλανήτη, με βάση τα στοιχεία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Είναι μια χώρα η οποία μέσα σε 30 χρόνια έχει καταφέρει κυριολεκτικά τη διακυβέρνηση, η κινέζικη διακυβέρνηση, η εκάστοτε γενική γραμματής του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας, μαζί βέβαια με τους συμβούλους τους και τους υπουργούς, έχουν καταφέρει και έχουν σε 30 χρόνια βγάλει περίπου μισό δισεκατομμύριο ανθρώπους από το όριο της φτωχής, το οποίο είναι κάτι το οποίο είναι τρομακτικό με την έννοια του επιτεύγματος. Είναι ένα τεράστιο επίτευγμα αυτό. Έχουν δημιουργήσει μια μεσαία τάξη από μια οικονομία η οποία ήταν αγροτική. Η κινέζικη οικονομία ήταν κατά βάση αγροτική μέχρι τη δεκαετία του 80, ίσως και λίγο πιο παλιά. Και μέσα σε 30 χρόνια δημιουργήθηκε μια ισχυρότατη μεσαία τάξη, η οποία καταναλώνει. Η οποία θέλει να καταναλώσει, θέλει να αγοράσει τεχνολογία, θέλει να αγοράσει αυτοκίνητα ευρωπαϊκά, ενδεχομένως ήθελε τουλάχιστον στο παρελθόν,
ποιοτικά προϊόντα, είδη ρουχισμού, είδη ένδυσης, υπόδυσης, έτσι ίσως λίγο πιο πολυτελή και λίγο πιο καλής ποιότητας. Και όλο αυτό δημιούργησε ένα boom, μια έκρηξη, μια οικονομική έκρηξη, η οποία θεμελίωσε την μεσαία τάξη στην Κίνα. Και όλο αυτό βέβαια μακροοικονομικά και η παραγωγική δύναμη που κατάφεραν και έχτισαν οι Κινέζοι, που έγινε κυριολεκτικά η Κίνα εντός εισαγωγικών το εργοστάσιο παραγωγής του πλανήτη, δημιούργησε μια νέα ισχυρή οικονομία στον πλανήτη, ένα νέο παίκτη ο οποίος ήρθε και διαταράσει τα δεδομένα. Το κινέζικο σύστημα εξουσίας βέβαια με πολύ μεγάλη υπομονή και με πολύ λεπτομερή σχεδιασμό, προσιλωμένο σε ένα πολύ συγκεκριμένο πλάνο, το οποίο βεβαίως ανανεώνεται ανά πενταετία, γιατί αυτό είναι το δεδομένο και έτσι λειτουργούν ανά πενταετία, χτίζουν τους πενταετής στόχους, το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας. Αλλά τους ακολουθούν τους στόχους αυτούς πολύ προσιλωμένα. Κατάφεραν μέσα από ένα συνδυασμό επιβολής και επενδύσεων ή επανεπενδύσεων των κερδών, τα οποία προέκυπταν από τις τεράστιες εξαγωγές που κατάφεραν και πέτυχαν οι Κινέζοι. Κατάφεραν λοιπόν και επένδυσαν με πολύ μεγάλη πειθαρχία πάνω στην έρευνα πολεμικών και αμυντικών υλικών. Όλο αυτό μεταφράστηκε σε μια έκρηξη παραγωγής, στρατιωτικής παραγωγής, διότι αντιλήφθηκαν οι Κινέζοι πολύ νωρίς, όταν άρχισαν και είχαν οικονομική ευρωστία, αντιλαμβανόμενοι ότι η δύναμη έγκυται, δυστυχώς, καλός ή κακός, όπως το γνωρίζουμε, υπάρχει το διεθνές δίκαιο, αλλά ο ρεαλισμός στο πεδίο είναι ότι η δύναμη έγκυται στην δύναμη που προκύπτει από την ισχύ. Και δυστυχώς το βλέπουμε αυτό σήμερα. Είναι μια πραγματικότητα. Οι Κινέζοι λοιπόν το αντιλήφθηκαν αυτό νωρίς και αντιλήφθηκαν ότι δεν υπάρχει διπλωματία χωρίς την ισχύ των όπλων. Είναι το ίδιο νόμισμα από την άλλη πλευρά, η διπλωματία και η ισχύ των όπλων. Και πέδησαν πάρα πολύ λοιπόν πάνω στο κομμάτι της έρευνας, της διαστημικής τεχνολογίας, στο κομμάτι της αμυντικής τεχνολογίας, και όλο αυτό σε συνδυασμό με τη συνεχόμενη ανάπτυξη που είχαν, εκρηκτική ανάπτυξη που είχαν για πάνω από μία εικοσαετία, δημιούργησε ένα κράτος το οποίο προσπαθεί, όχι με άγαρμπες, ας με επιτραπεί η έκφραση, κινήσεις, αλλά προσπαθεί μεθοδικά και εδώ και αρκετά χρόνια να υπονομεύσει αυτό το οποίο εμείς εδώ στη Δύση γνωρίζουμε σαν διεθνό σύστημα εξουσίας και διεθνή σύστημα διακυβέρνησης, το οποίο βέβαια βασίζεται στην αρχή ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι το ισχυρότερο κράτος του πλανήτη. Και είναι. Συνεχίζει και είναι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι η ισχυρότερη οικονομία στον πλανήτη. Είναι η ισχυρότερη στρατιωτική μηχανή. Θα συνεχίσει να είναι η ισχυρότερη στρατιωτική μηχανή. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει τα επόμενα χρόνια. Τα επόμενα τουλάχιστον κάποια χρόνια. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν δυνατότητες στρατιωτικές που κανένα άλλο κράτος στον πλανήτη δεν έχει. Ασυζητητή. Και αυτό βεβαίως σε συνδυασμό με την οικονομική ευρωστία που έχει το κράτος αυτό, αλλά και με το γεγονός ότι έχουν μοναδικές στρατιωτικές δυνατότητες, τους δίνει μια δυνατότητα άσκησης δια της ισχύως πολιτικής. Το οποίο το εκμεταλλεύονται. Το εκμεταλλεύονται σε πολύ μεγάλο βαθμό οι Αμερικανοί και αντιλαμβανόμενοι πλέον ότι ο τρόπος λειτουργίας του συστήματος έχει αλλάξει, μετασχηματίζεται, επενδύουν ακόμα πιο πολύ σε αυτό. Οι Αμερικανοί προσπαθούν με πολύ μεγάλη ταχύτητα να προλάβουν τις εξελίξεις, τις οποίες σε πολύ μεγάλο βαθμό έχει δημιουργήσει η Κίνα, η οποία, όπως είπα και πριν, μεθοδικά, με πολύ συγκεκριμένες κινήσεις εδώ και αρκετά χρόνια ροκανίζει την αμερικανική ηγεμονία στον πλανήτη, διότι ζήσαμε μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης, μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης, την πτώση του τείχους του Βερολίνου, ζήσαμε τη λεγόμενη μονοπολική στιγμή, που ήταν η 20ετία, 30ετία αν θέλετε, της αμερικανικής ηγεμονίας στον πλανήτη. Από εκεί προκύπτει η βασική, δηλαδή η πολύ βασική αιτία όλων των γεγονότων τα οποία έχουν ξεκινήσει την τελευταία πενταετία, των γεωπολιτικών σεισμών, οι οποίοι συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στον κόσμο, είναι αυτή. Ναι, υπάρχουν και τα πρόσωπα, ας μου επιτραπεί η έκφραση. Τα πρόσωπα ορίζουν τις πολιτικές, δηλαδή η έλευση του Προέδρου Τραμπ στις ΗΠΑ έχει δημιουργήσει ένα καινούριο momentum, ένα καινούριο τρόπο σκέψης, μια καινούρια πολιτική, τελείως διαφορετική από αυτή που είχαν οι προκάτοχοί του, τουλάχιστον στο κομμάτι της έκφρασης πολιτικής ή της έκφρασης των ιδεών, αλλά η ουσία παραμένει η ίδια. Η ουσία παραμένει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες αντιμετωπίζουν μια πρόκληση στο διεθνές στερέωμα, η οποία λέγεται Κίνα. Η Κίνα αναδύεται,
διεκδικεί τα δικαιώματα τα οποία πιστεύει ότι έχει και έχει, με βάση την ισχύ που διαθέτει και την οικονομική και τη στρατιωτική και τη διπλωματική. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες, απ' την άλλη, αντιλαμβανόμενοι ότι δέχονται μια απειλή από την Κίνα, ότι απειλείται η μονοπολική αυτή, αν θέλετε, στάση, η μονοπολική στιγμή των Αμερικανών, προσπαθούν μέσα σε ένα πλαίσιο αστάθειας να δημιουργήσουν τις συνθήκες έτσι ώστε να μπορέσουν να το διαχειριστούν. Και να μπορέσουν να το διαχειριστούν για δικό τους όφελος αυτό το δεδομένο, δηλαδή της αντιμετώπισης της Κίνας. Και όταν λέω μέσα σε ένα πλαίσιο διεθνούς αστάθειας, εννοώ ότι επειδή οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι ένα κράτος πανίσχυρο, ένα κράτος πάρα πολύ οικονομικά εύρωστο, αλλά έχουν αλλάξει την στρατηγική τους προσέγγιση σε πολλά δεδομένα, διότι ο στόχος τους δεν είναι πλέον η υπεράσπιση της Ευρώπης, τουλάχιστον δεν είναι ο πρώτος στόχος τους, με βάση βέβαια αυτά τα οποία έχουν δηλώσει οι Αμερικανοί εξωματούχοι, αλλά και τη νέα στρατηγική και το νέο στρατηγικό δόγμα των ΗΠΑ. Κάνουν μια προσαρμογή από εκεί που είχαν απλώσει εντός αγωγικών τις δυνάμεις τους σε όλο τον πλανήτη, κάνουν μια αναπροσαρμογή στην περιοχή της Ινδίας, του Ινδοειρηνικού, όπου εκτιμούν τα επόμενα χρόνια θα είναι το πιο σημαντικό γεωπολιτικό σημείο, τουλάχιστον για τους Αμερικανούς, και έχουν ρίξει την προσοχή τους στον περιορισμό εντός αγωγικών της Κίνας, τουλάχιστον στο κομμάτι, σε πρώτο χρόνο, το οικονομικό, διότι ακόμα δεν είναι οι Αμερικανοί, νομίζω, και από όσο αντιλαμβανόμαστε δεν είναι έτοιμοι να κάνουν έναν απευθείας πόλεμο με την Κίνα, το οποίο είναι κάτι το οποίο βεβαίως όλοι επευχόμαστε, είναι κάτι το οποίο δεν θέμε, αλλά είναι ένα σενάριο το οποίο βεβαίως στο κομμάτι των γεωπολιτικών παιχνίων και στο κομμάτι της διεθνούς ανάλυσης των δεδομένων και των στοιχείων τα οποία προκύπτουν είναι κάτι το οποίο δυστυχώς είναι ένα σενάριο. Αλλά οι Αμερικανοί σε πρώτο χρόνο αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουν την Κίνα, την αντιμετωπίζουν πιο πολύ ως έναν παίκτη ο οποίος είναι αναδυόμενος, ως έναν παίκτη τον οποίον προσπαθούν να περιορίσουν οικονομικά. Αυτός είναι ο στόχος τους, να υπάρξει ένας οικονομικός εντός εισαγωγικών στραγγαλισμός των Κινέζων, και βέβαια μέσω της αναδιανομής και της ανακατάταξης των δυνάμεων που έχουν σε όλο τον πλανήτη προσπαθούν να αρχίσουν να ασκούν πίεση στρατιωτική, αλλά εντός εισαγωγικών στρατιωτική, πιο πολύ γεωπολιτική θα την έλεγα, με την ανακατανομή δυνάμεων, με την μεταφορά δυνάμεων από την Ευρώπη ή από την Μέση Ανατολή σε διάφορες ατόλες οι οποίες υπάρχουν στον Ειρηνικό, αλλά και σε διάφορα άλλα μέρη της ζώνης άσκησης πίεσης που υπάρχει στην Νότιο Ινδική θάλασσα και στην ευρύτερη περιοχή της Νοτιοανατολικής Ασίας, έτσι ώστε να έχουν παρουσία, να δείχνουν στην Κίνα παρουσία και να δείχνουν ισχύ. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό για τη στρατηγική των Αμερικανών. Αυτό είναι το πλαίσιο. Οι Αμερικανοί, για να το πετύχουν αυτό, όπως ξαναλέω, έχουν τραβήξει διπλωματικό κεφάλαιο, τραβάνε στρατιωτικό κεφάλαιο, είναι δεδομένο ότι αλλάζουν την προσέγγιση τους. Και το γεγονός ότι οι Αμερικανοί έχουν δημιουργήσει, οι οποίοι ήταν, όπως είπαμε και πριν, ηγέτιδα δύναμη στον πλανήτη, έχουν δημιουργήσει αυτό το πλαίσιο αλλαγής, έχει δώσει χώρο σε πολλούς παίκτες οι οποίοι βρίσκονται και στην Ασία και στην Κεντρική Ασία και στην Ευρώπη και στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, αν μη τι άλλο, όπως όλοι γνωρίζουμε. Έχει δώσει χώρο σε δυνάμεις οι οποίες είναι μικρομεσαίες ή και μεσαίες να διεκδικήσουν χώρο πολιτικό, γεωπολιτικό, διπλωματικό και σε κάποιες περιπτώσεις, όπως βλέπουμε, στρατιωτικό. Όταν εννοούμε στρατιωτικό, εννοούμε αλλαγή συνόρων. Αυτό είναι το δεδομένο. Εκεί προκύπτει, δηλαδή, για να κάνουμε ένα μάζεμα όλων όσων είπαμε, εκεί εντοπίζεται το γεγονός ότι βλέπουμε όλη αυτή την αλλαγή, βλέπουμε όλη αυτή την διατάραξη που υπάρχει στο διεθνές σύστημα. Το γεγονός ότι αναδύεται μια δύναμη η οποία μπορεί να ασκήσει επιρροή και η οποία μπορεί σε πολύ μεγάλο βαθμό να προκαλέσει την δύναμη η οποία είναι κυρίαρχη αυτή τη στιγμή στον πλανήτη, που είναι οι Αμερικανοί. Άρα έχουμε έναν μετασχηματισμό, έναν παγκόσμιο μετασχηματισμό, ο οποίος θα συνεχίσει να υφίσταται, δεν θα σταματήσει δυστυχώς. Όταν τα γεγονότα, τα γεωπολιτικά πάρουν momentum και αρχίζει και χτίζεται ένα momentum και αρχίζουν και χτίζονται proxy wars, αρχίζουν και χτίζονται πόλεμοι δια αντιπροσώπων σε διάφορα σημεία του πλανήτη, όλο αυτό δυστυχώς δεν σταματάει, αλλά επιταχύνεται. Οπότε εκτίμησή μας είναι ότι όλο αυτό θα επιταχυνθεί, θα συνεχιστεί, μέχρι ότου να δημιουργηθεί ένα νέο status quo. Μέχρι ότου να υπάρξει μια ισορροπία,
όπου θα υπάρχουν διάφορες περιφερειακές δυνάμεις, όπου ένας κόσμος θα αναδυθεί ένας κόσμος διαφορετικός, όπου οι Αμερικανοί θα έχουν την προσήλωσή τους εκεί που θέλουν να την έχουν, στο δυτικό ημισφαίριο, στον Ινδοειρηνικό. Οι Κινέζοι θα ενδεχομένως να έχουν την επιρροή που θέλουν ή ίσως και όχι, οι εξελίξεις θα δείξουν στην περιοχή την οποία διεκδικούν, και όλες οι υπόλοιπες χώρες οι οποίες διεκδικούν το χώρο τους. Τώρα στη Μέση Ανατολή, στην Νοτιοανατολική Ευρώπη, στην Ευρώπη. Θα δούμε τι θα φέρουν οι εξελίξεις και πώς οι εξελίξεις θα επηρεάσουν τους παίκτες για το νέο κόσμο που αναδύεται αυτή τη στιγμή. Αλλά η ουσία και αν θέλετε η αρχή των γεγονότων τα οποία οδηγούν σε όλες αυτές τις αναταράξεις, παγκόσμιες αναταράξεις, είναι αυτή, ότι η Κίνα ένιωσε δυνατή, ένιωσε οικονομικά εύρωστη και άρχισε εκ των πραγμάτων και συστημικά, εδώ και μία δεκαετία, να αμφισβητεί τους Αμερικανούς διπλωματικά, την μονοκρατορία αν θέλετε των Αμερικανών, διπλωματικά και του δυτικού κόσμου, όχι μόνο των Αμερικανών, διπλωματικά, στρατιωτικά, στο κομμάτι της διαστημικής τεχνολογίας, το οποίο είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι πολύ ανερχόμενο, η διαστημική τεχνολογία και οι κόντρες που θα υπάρξουν εκεί, εντός αγωγικών κόντρες μεταξύ υπερδυνάμεων, στο κομμάτι των μεγάλων των big data, στο κομμάτι της ψηφιακής νοημοσύνης, τα οποία όλα παίζουν ρόλο για την ευρωστία μιας υπερδύναμης εντός αγωγικών. Οι Κινέζοι λοιπόν διαπίστωσαν ότι μπορούν να προκαλέσουν τους Αμερικανούς σε όλα τα κομμάτια, μαζί με την οικονομία βέβαια, σε όλα τα κομμάτια τα οποία συζητήσαμε. Εκεί εντοπίζεται λοιπόν η αρχή, περίπου εκεί γύρω στο 2017-2018, όπου αρχίσαν τα νέα πενταετή πλάνα των Κινέζων, ολοκληρώθηκαν και αρχίσαν τα καινούρια με τον Xi Jinping. Εκεί εντοπίζεται η αλλαγή και εφόσον ξεκίνησε να λειτουργεί όλη αυτή η διαδικασία, οι Αμερικανοί απάντησαν και απαντούν, αναγκάστηκαν να πάρουν μέτρα. Και όλο αυτό έφερε όλη αυτή την ανισορροπία στον πλανήτη, η οποία, ξαναλέω, προσωπική εκτίμηση είναι ότι θα συνεχιστεί, ενδεχομένως θα επιταχυνθεί σε κάποια σημεία του πλανήτη, έως όταν να δοθεί ένας νέος κόσμος, ο οποίος δεν θα είναι ούτε καλύτερος ούτε χειρότερος από αυτό που ζήσαμε όλα αυτά τα χρόνια. Θα είναι διαφορετικός. Οπωσδήποτε διαφορετικός. Ίσως είναι καλύτερος, ίσως είναι χειρότερος, δεν το γνωρίζουμε. Δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε, διότι είμαστε στη μέση της διαδικασίας αυτής. Αυτό λοιπόν ήταν το δεδομένο. Εκεί εντοπίζεται η αρχή της αλλαγής. Αυτή είναι η ουσία όλων των αναταράξεων και των κρίσεων που ζούμε. Η αλλαγή αυτή, η στάση των Κινέζων και η ανάδυση της δύναμης της Κίνας και το πώς προκαλεί το status quo που έχουν επιβάλει οι Αμερικανοί και ο δυτικός κόσμος γενικότερα στον πλανήτη. Και μένει να δούμε πώς θα αλλάξει, αν αλλάξει το υπάρχον περιβάλλον και τι θα προκύψει από αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας παρακολουθήσατε στην πρώτη εκπομπή. Την επόμενη Δευτέρα πάλι και θα συζητήσουμε θέματα που άπτονται της Μέσης Ανατολής. Με πολύ ενδιαφέρον. Να κάνουμε ένα μικρό πρόλογο. Έχουμε αυτή τη στιγμή υπάρχουν επαφές μεταξύ Αμερικανών και Ιρανών. Είναι στην κόψη του ξηραφιού, κυριολεκτικά. Οι Αμερικανοί έχουν χτίσει ένα τεράστιο, πραγματικά τεράστιο στρατό στην Μέση Ανατολή, με μεταγωγικά αεροσκάφη, 3 αεροπλανοφόρα, με αεροσκάφη AWACS, με jammers, με πάρα πολύ μεγάλο εξοπλισμό. Περισσότερο εξοπλισμό αυτή τη στιγμή οι Αμερικανοί έχουν αθρηστικά, ίσως και περισσότερο εξοπλισμό στη Μέση Ανατολή από ό,τι είχαν το 2003 που έγινε η εισβολή του Ιράκ. Είναι ένα σημαντικό στοιχείο αυτό, διότι καλές είναι οι συζητήσεις που λέμε ότι υπάρχει επαφή, υπάρχει συζήτηση, υπάρχουν συνομιλίες, υπάρχουν διαπραγματεύσεις, αλλά η πραγματικότητα στο πεδίο είναι αυτό που πρέπει να δει κάθε αναλυτής για να βγάλει ένα συμπέρασμα, είναι αυτό που πρέπει να δει κάθε δημοσιογράφος για να βγάλει ένα συμπέρασμα για το τι προκύπτει, και η πραγματικότητα στο πεδίο αυτή τη στιγμή δείχνει ένα momentum το οποίο κινείται προς μια ραγδαία κλιμάκωση, προς μια πολύ μεγάλη κίνηση στρατιωτική των Αμερικανών και των Ισραηλινών προς το Ιράν. Ρεαλιστικά αυτό δείχνει. Τώρα, εάν σταματήσει ο στρατός, εάν σταματήσει η αύξηση των δυνάμεων εκεί, των αμερικανικών δυνάμεων, των αμερικανικών στρατιωτικών δυνάμεων, και μπει ένα τέλος και βρεθεί μια λύση, μπορεί να συμβεί. Αλλά συνήθως όταν υπάρχει τέτοιο χτίσιμο τέτοιων δυνάμεων, με τέτοιες δυνατότητες αυτή τη στιγμή στην Μέση Ανατολή,
Λογικά, η λογική λέει και ο ρεαλισμός μάλλον στο πεδίο λέει ότι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα αυτές οι δυνάμεις να χρησιμοποιηθούν. Δεν το ευχόμαστε. Δεν είναι κάτι το οποίο το θέλουμε. Βεβαίως όλοι θέλουμε ειρήνη. Αλλά οφείλουμε να είμαστε ρεαλιστές για το τι γίνεται αυτή τη στιγμή και στη Μέση Ανατολή και το πώς λειτουργούν τα δεδομένα. Θα κάνουμε λοιπόν μια συζήτηση την επόμενη Δευτέρα, στο επόμενο live, για το τι έχει προκύψει στη Μέση Ανατολή, ποια είναι η δυναμική εκεί. Εάν υπάρχει ανάγκη, θα βγούμε και πριν από αυτό, πριν την καθιερωμένη εκπομπή, στην επόμενη Δευτέρα. Θα κάνουμε ακόμα μια εκπομπή ανάλυσης για τη Μέση Ανατολή μέσω εβδόμαδα, εάν χρειαστεί. Εάν υπάρχουν εξελίξεις, εάν υπάρχουν κινήσεις πολεμικές. Αλλά προς το παρόν ο σχεδιασμός είναι αυτός. Ευχαριστούμε πολύ. Μας παρακολουθήσατε. Ραντεβού την επόμενη Δευτέρα.